Η αντίστροφη πλώρη αποτελεί μια σχεδιαστική εξέλιξη που έχει αναδιαμορφώσει την ιδεοδυναμική συμπεριφορά των πλοίων. Αντί να ακολουθεί το κλασικό σχήμα των παραδοσιακών πλοίων, όπου η πλώρη ανυψώνεται προς τα πάνω, η αντίστροφη πλώρη έχει κλείσει προς τα εμπρός, δημιουργώντας ένα σχήμα που κόβει το νερό πιο ομαλά. Η βασική της αρχή είναι η βελτίωση της επαφής του πλοίου με τα κύματα, μειώνοντας τις δονήσεις και την καταπώνηση της κατασκευής. Αυτό προσφέρει μείωση της αντίστασης κατά τη διέλευση του νερού, με αποτέλεσμα να μειώνεται και το ηχητικό αποτύπωμα και το επισμός του πλοίου κατ' επέκταση. Προσφέρει βελτιωμένη σταθερότητα σε κακές θαλάσσιες συνθήκες, ενώ προσφέρει και την κρίσιμη μείωση κατανάλωση καυσίμου. Επιπλέον προσφέρει περισσότερο διαθέσιμο χώρο για εξοπλισμό και όπλα. Η αντίστροφη πλώρη δεν είναι ένα νέο φαινόμενο σύμφωνα με τον Θουκυδίδη. Η πρώτη της εφαρμογή έγινε από τον Κορίνθιο Αμινοκλή, ο οποίος γύρω στο 700 π.Χ. σχεδίασε τις πρώτες τριήρεις με τέτοιου είδους πλώρη, προσθέτοντας και το έμβολο, επιτρέποντάς τους να γλιστρούν στο νερό με μεγαλύτερη ταχύτητα και ευελιξία, το οποίο ήταν το κρίσιμο πλεονέκτημα στις ναυαγίες των Περσικών πολέμων. Χάρη σε αυτή την πλώρη, οι τριήρεις είχαν μόνο με την χρήση κουπιών ταχύτητα έως και 10 κόμβους, ενώ τα υπόλοιπα πολεμικά πλοία της εποχής τους που χρησιμοποιούσαν οι Πέρσες δεν ξεπερνούσαν τους 6 κόμβους. Κατά τον 20ο αιώνα, πλοία όπως τα Dreadnought υιοθέτησαν πειραματικές εκδοχές αυτής της σχεδίασης, βελτιώνοντας την κατανομή φορτίου και την αντοχή στα κύματα. Σήμερα, οι σύγχρονες φρεγάτες όπως η Μπελαρά ενσωματώνουν αυτή την αρχή, επιτρέποντας υψηλότερες επιδόσεις σε απαιτητικές αποστολές. Το θωρηκτό Γεώργιος Αβέροφ είναι ένα κλασικό παράδειγμα. Αξιοποίησε την αντίστροφη πλώρη για να πετύχει κορυφαίες επιδόσεις. Η ταχύτητά του ήταν έως 22 κόμβους, σε αντίθεση με τους 19 έως 20 που θα είχε εάν ακολουθούσε το κλασικό σχήμα. Είχε βελτιωμένη σταθερότητα, επιτρέποντας ακριβέστερους ελιγμούς και ακριβέστερη στόχευση στα πυρά του. Του πρόσφερε επίσης αντοχή στα κύματα του Αιγαίου, που έδωσε κρίσιμο στρατηγικό πλεονέκτημα στις ναυαγίες των Βαλκανικών πολέμων. Η αντίστροφη πλώρη δεν είναι απλά μια σχεδιαστική λεπτομέρεια. Είναι μια τεχνολογία που εξελίχθηκε από τους αρχαίους Έλληνες έως τα σύγχρονα πολεμικά πλοία, αποτελώντας το χρυσό πρότυπο για την υδροδυναμική βελτιστοποίηση. Σήμερα, μεγάλες δυνάμεις του ναυτικού όπως η ΗΠΑ, η Γαλλία, αξιοποιούν αυτό το σχεδιαστικό πλεονέκτημα, ενώ επιπλέον οι Κορεάτες και οι Γερμανοί έχουν αρχίσει και προτείνουν λύσεις πολεμικών πλοίων με αντίστροφη πλώρη. Με τη συνεχή εξέλιξη της ναυπηγικής, είναι πιθανό ότι στο μέλλον όλα τα πολεμικά πλοία θα υιοθετούν πλώρες τέτοιου τύπου, προσφέροντας αυξημένη απόδοση και επιχειρησιακή υπεροχή. Η αντίστροφη πλώρη δεν είναι απλά μια καινοτομία. Είναι ένα αποδεδειγμένο εργαλείο τεχνολογικής και στρατιωτικής υπεροχής που έχει καθορίσει την πορεία της ελληνικής ναυτικής ιστορίας.